Κορίτσια μου, εδώ βλέπουμε μία συντήρηση που μου έχει έρθει η κοπέλα από μία άλλη τεχνίτρια και θέλω να παρατηρήσετε πόσο λάθος είναι δομημένο το υλικό. Έχει πολύ λίγο υλικό στη βάση, στη μήτρα του νυχιού και όλος ο όγκος του υλικού έχει κατέβει κάτω, στο ελεύθερο άκρο. Εδώ που βλέπετε στον κύκλο. Είναι μαζεμένο, πολύ υλικό και έχει γίνει πολύ χοντρό. Αυτό γιατί γίνεται τώρα. Συντήρηση με συντήρηση, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, πέρα από το να διώξουμε αν έχει κάποια φουσκώματα, θα πρέπει να διώξουμε την παλιά Apex. Δεν μπορούμε να αφήσουμε να μαζεύονται τα υλικά από συντήρηση σε συντήρηση ή επανατοποθέτηση, όπως θέλετε πείτε το, και να αφήνουμε τον ήχη να μακραίνει και να συσσωρεύεται στο ελεύθερο άκρο και κάτω χοντρό υλικό. Βλέπετε εδώ ότι έχω πάρει τη σκληρή τη φρέζα, είναι με κρίκο πράσινο, όπου θα αρχίσω τώρα, αφού κάνω επάνω στη μήτρα του νυχιού, δείτε πόσο υλικό έχει μείνει ακόμη στο ελεύθερο άκρο. Και εδώ αρχίζω και παίρνω όσο μπορώ το πάχος. Με ενδιαφέρει να έρθει στην ευθεία. Θέλω το 85% του υλικού να φύγει, να μην υπάρχει, να έρθει στην ευθεία και θα λεπτύνω και από κάτω με τη φρέζα μου. Γι' αυτό και συνεχίζω, παίρνω όσο μπορώ. Οι κινήσεις φυσικά είναι πάρα πολύ απαλές, έτσι. Βλέπετε, εδώ το παίρνω και από κάτω. Όσο μπορώ να λεπτύνω το ελεύθερο άκρο, δείτε πόσος όγκος υλικού έχει φύγει. Εδώ προσπαθώ να πάρω από το πλάι όσο μπορώ το πλάνο για να μπορέσετε να δείτε λίγο πόσο υλικό έχω πάρει, πόσο έχει φύγει το συσσωρευμένο υλικό από μπροστά. Τα έχω φέρει όλα τα νύχια στην ευθεία τους, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Δεν έχει πλέον καρουμπαλάκια μπροστά, έτσι ώστε να μπορέσει να επανατοποθετηθεί το καινούριο υλικό για να φτιάξουμε καινούρια δομή. Εδώ ο αντίχειρας είναι τελειωμένος, αφού έχω βάλει άκρη τζέλ, έχω λιμάρι και εδώ είναι τελειωμένο βαμμένο. Δείτε πόσο κομψό, λεπτό έχει γίνει. Δεν χρειάζεται να βάζουμε πολλά υλικά